Aloha! Welcome back to my channel, Ανδρέας Καπράλος εδώ και όπως καταλάβατε, δεν ξέρω αν σας αρέσει εδώ όλα αυτό το softness εδώ με τα RGB, με τα κόκκινα, με τα μπλε μας, με τα έτσι. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φανταστικό προϊόν το οποίο παρέλαβα στα χέρια μου πριν λίγες ημέρες και θα σας το δείξω σε λίγο. Όχι, δεν έχουν χαλάσει τα φώτα μου. Πάμε λοιπόν να δούμε. Καλύτερα τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το προϊόν μας. Φύγαμε. Επιστρέψαμε. Πολύ καλύτερα τα πράγματα τώρα με τα φωτάκια μας, με τα έτσι μας και τα αλλιώς μας. Έχω πάρει εδώ το softbox, το οποίο σας έλεγα και το οποίο θα σας το κάνω βίντεο και παρουσίαση πιθανόν άλλη στιγμή, μπορεί και μέσα σε αυτό το βίντεο. Πριν λίγες ημέρες λοιπόν παρέλαβα από την AliExpress, όπως σας είχα πει, αυτό. Είναι τη Sandoer, της εταιρείας Sandoer, ένα πανελάκι, ένα RGB panel, πάρα πολύ μικρό, πολύ φορητό. Όποιος ασχολείται με φωτογραφία, με βίντεο φωτογραφία και γενικότερα όσοι ασχολούνται με το συγκεκριμένο άθλημα, πρέπει να έχουν κάτι τέτοιο μέσα στην τσάντα τους. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο, έχει πάρα πολλά πραγματάκια μέσα, πολύ χρήσιμα, πολύ ενδιαφέροντα, τα οποία θα σας τα δείξω αμέσως τώρα. Πάμε να ανοίξουμε συσκευασία, να δούμε τι έχει μέσα και να σας αναλύσω όλα του τα χαρακτηριστικά. Επιστρέψαμε λοιπόν. Αυτό, όχι, Παναγία μου, λάθος, συγγνώμη. Δεν είναι αυτό το κουτί, παιδιά, δεν είναι αυτό το κουτί. Αυτό είναι το κουτί εδώ, να το. Sandoer W140 RGB. Ένα πολύ όμορφο πανελάκι, το οποίο αποτελείται από 140 LED και γράφει ότι έχει 49 LED από άσπρα LED, 49 LED yellow, κίτρινα και 42 LED με RGB. Είναι πάρα πολύ δυνατό, είναι πάρα πολύ καλό, το χρησιμοποιώ εδώ και 2 εβδομάδες περίπου, είναι φανταστικό και πιστέψτε με, θα σας λύσει τα χέρια σε περίπτωση που βρεθείτε κάπου έξω, αν θέλετε να πάρετε κάποια φωτογραφία ή κάτι τέτοιο. Πραγματικά σας μιλάω, είναι μία από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει ποτέ μου αυτή τη στιγμή από το ίντερνετ, από το AliExpress. Θέλετε να μάθετε και τιμή? Η τιμή για αυτό εδώ ήταν 28 ευρώ, κυρίες και κύριοι. 28 ευρώ. Όπου το βρείτε 28 ευρώ, το πήρα βέβαια στις 11 Δεκάτου που κάνουν τις ειδικές εκπτώσεις στο AliExpress, αλλά βέβαια δεν έχει καμία σημασία, απλά σας λέω. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε εδώ το κουτί. Αυτό το κουτάκι, το είδατε. 2.500 με 9.000 Kelvin, 3,7 volt μπαταρία με 3.100 mAh χωρητικότητα και RGB. Η εταιρεία αναφέρει ότι έχει τα χρώματά της είναι CRI πάνω από 95%, που σημαίνει ότι έχει πλήρη πιστότητα σε όλα τα χρώματά της. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει το κουτάκι σιγά σιγά. Λοιπόν, έχει μία βασούλα, εδώ, έχει ένα mount, να το πούμε και καλύτερα δηλαδή, αυτό εδώ, το οποίο μπαίνει πάνω στην κάμερα, μπαίνει πάνω στη φωτογραφική μηχανή. Πώς? Εδώ, το σιταρώνετε αυτό εδώ, βλέπετε, με αυτή εδώ τη βασούλα, σιταρώνει εκεί που μπαίνει. Υπάρχει πάνω δηλαδή, τουλάχιστον εγώ που έχω Sony, υπάρχει πάνω μια υποδοχή στην οποία μπορεί να πάρει μικρόφωνα, μπορεί να πάρει οτιδήποτε και μπαίνει αυτό εδώ πέρα. Οπότε έχετε και το πανελάκι κατευθείαν επάνω. Ένα καλώδιο φόρτισης, αδιάφορο, Type-C βέβαια, εννοείται, δεν το συζητάμε. Οι οδηγίες. Πάμε να τις δούμε λοιπόν λιγάκι εδώ, να δούμε τι λένε οι οδηγίες μας. Chin Chan Chon, κινέζικα.
από τι αποτελείται και τα διάφορα modes τα οποία υποστηρίζει αυτή τη στιγμή το συγκεκριμένο μηχανάκι. Πραγματικά πιστέψτε με, σας λέω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το μηχανάκι μας εδώ. Andoer. Υπάρχει οθονούλα. Εδώ είναι το φάσμα των χρωμάτων 0 έως 360, ο πλήρης κύκλος του φάσματος χρωμάτων που μπορεί να αποδώσει. Εδώ υπάρχει τη βασούλα που μπορεί να μπει, να πάει να βιδώσει σε ένα τρίποδο, μπορεί να μπει με κάποιο μαουντάκι πάνω σε κάποια Sony κάμερα, σε οποιοδήποτε κάμερα βασικά. Οτιδήποτε μπορείτε να βάλετε εδώ, είναι η σωστή διάσταση, είναι το thread το συγκεκριμένο για να το κάνει αυτό. Αλλιώς υπάρχει και αυτό εδώ, όπου μπορεί να μπει με ανάποδο mount. Μπαίνει δηλαδή αυτό που σας έδειξα εγώ πριν, κάτι τέτοιο, μπορεί να μπει εδώ, λόγου χάρη, καταλάβατε, βιδώνεις και πας και το βιδώνεις σε κάποιο μαουντάκι ανάλογα ό,τι έχετε στη διάθεσή σας. Είναι φανταστικό, το έχουν σκεφτεί πολύ καλά οι τύποι. Σαν εταιρεία την εμπιστεύομαι πάρα πολύ, τη χρησιμοποιούν αρκετοί φωτογράφοι. Είμαι πραγματικά πολύ ευχαριστημένος από το συγκεκριμένο μηχάνημα. Πάμε να τα ανοίξουμε. Από πού ανοίγει? Ανοίγει από εδώ, ντυμάρει από εδώ. Να σας δείξω και τη θύρα φόρτισης, Type-C, έτσι, δεν έχει κάτι άλλο. Πλαστικούλι, 140 LED. Δυστυχώς το μόνο κακό που έχει αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν έχει diffuser. Δηλαδή όταν είναι πάρα πολύ δυνατό το φως εδώ, το ανοίγεται πάρα πολύ. Πραγματικά, όχι απλά τυφλώνει, φωτίζει, μη σας πω τώρα, ολόκληρο το σπίτι. Σαν λαμπά. Ανοίγει από εδώ. Πάμε να δούμε λοιπόν τη λειτουργία του εδώ. Άνοιξε. Η λειτουργία λοιπόν η οποία έχει θερμοκρασία του χρώματος, η οποία όπως είπαμε κυμαίνεται από 2.900 έως 9.000 Kelvin. Πάμε λοιπόν από την αρχή εδώ. Αυτό είναι το 2.500. Θέλω να σας βάλω εδώ να δείτε ποιος είναι ο χρωματισμός που κάνει αυτή τη στιγμή. Έχω πάρει εδώ τον Sigma, τον 16 το φακό το δικό μου. 2.500. Θέλω να βλέπετε το φακό πιο πολύ. Από εδώ ανεβαίνουμε λοιπόν θερμοκρασία και πάμε προς τα ψυχρά. Ανεβαίνουμε στις 4.000, το οποίο είναι το tungsten που λέμε. Βλέπετε περίπου ποια είναι η διαφορά. Και ανεβαίνουμε και άλλο, πάμε στις 5.660, 6.250, 6.500. Κάπου εκεί έχω βρει ότι έχει αυτή τη στιγμή το δυνατότερο φως, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Δεν υπάρχει το φως συγκεκριμένο. Και ανεβαίνουμε λοιπόν και φτάνει μέχρι τις 9.000. Προσέξτε, έχω αυτή τη στιγμή στο 56% το φως. Δεν το έχω δυναμώσει. Από εδώ λοιπόν το dim κλείνει και δυναμώνει και πάει μέχρι 100%. Σας μιλάω ότι φωτίζει τα πάντα. Κοιτάξτε εδώ. Φανταστικό. Φανταστικό πανελάκι. Πραγματικά σας το στείνω ανεπιφύλακτα. Ανεπιφύλακτα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε σε επόμενες λειτουργίες. Με ένα πάτημα λοιπόν πάμε στα χρώματα. Στα high δηλαδή, πάμε στα χρώματα. Και με αυτό εδώ έχουμε το φάσμα που σας είπα. Κόκκινο, μοβ, εδώ στις 300 περίπου. Ελπίζω να κάνει zoom ο φακός. Εδώ έχουμε πάει ήδη στο μοβ μπλε και πάει εδώ, γυρνάει προς το πράσινο, κίτρινο, γίνεται πορτοκαλί και κόκκινο. Στις 300 περίπου, στις 0 είναι το κόκκινο. Με το που πέσεις λοιπόν στις 360 μοίρες εδώ, 359 πάμε στο μοβ. Πάμε λοιπόν σε αυτό το μοβ εδώ το ωραίο, εδώ το 355 που έχει εδώ πέρα και πατάμε άλλη μια φορά και εδώ του βγάζουμε το χρώμα. Εδώ είναι το φάσμα του συγκεκριμένου χρώματος, από πού ξεκινάει και πού φτάνει. Και πάμε και στο ακόμα πιο όμορφο mode, το οποίο είναι Ambulance. Πάμε να δούμε λοιπόν, έχει περίπου, δεν θα είμαι τώρα, 19-20 διαφορετικά scenes εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε ένα Cop Car κόκκινο μπλε. Εδώ κάνει μια πολύ γρήγορη αναλλαγή χρωμάτων. Πράσινο, μπλε, κίτρινο, μοβ, μπλε, μοβ, κόκκινο. Ambulance. Fire Engine.
Πυροσβεστική. Lightning. Fireworks. TV. Προσομοιάζει αυτά τα ανοικοκλεισίματα που βλέπουμε καμιά φορά έτσι όταν είμαστε έξω από τα σπίτια και βλέπουμε τηλεόραση έτσι και παίζει. Candle. Εδώ έχει ένα κιτρινάκι το οποίο αργοσβήνει, σιγοσβήνει, κάνει κάτι τσαφ, πάρτι. Εναλλαγή βασικά όλων των δυνατών χρωμάτων εδώ πέρα. Μοβ, μπλε, κόκκινο, πράσινο, κίτρινο. Εδώ είναι μια λάμπα η οποία έχει χαλάσει, δεν δουλεύει σωστά. Fault bulb. Pulsing. Αργό ανοικοκλείσιμο του άσπρου φωτός. Strobe. Αυτό είναι για επιληπτικούς. Επίσης, λίγο RGB stroke. Είμαστε λίγο party, λίγο techno, λίγο trance, λίγο απ' όλα εδώ πέρα. Παπαράτσι. Φλασάρει ο φακός. Emergency. Αυτό είναι emergency. Εδώ είναι high-low beam λέει. Red flash. Green flash. Blue flash. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ με ένα πάτημα ξαναγυρνάμε πάλι στα θερμοκρασιακά μας χρώματα. Αυτά. 2,5 με 9.000. Πάρα πολύ δυνατό. Δεν είναι πραγματικά. Εάν το κοιτάξετε παραπάνω από ένα δευτερόλεπτο, έχετε τυφλωθεί και βλέπετε αστράκια για πάρα πολλή ώρα. Αυτές ήταν λοιπόν οι λειτουργίες του συγκεκριμένου μηχανήματος. Το ξαναπατάμε και σβήνει. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ χρήσιμο. Θα πάρω και άλλα τέτοια. Είναι πάρα πολύ ωραία για αυτούς που ξεκινάνε το YouTube, για αυτούς που κάνουν στούντιο. Θα χρειαστούν οπωσδήποτε τέτοια μηχανηματάκια, τέτοια πανελάκια, τα οποία μπορείτε να τα βάλετε, να κάνετε στο στούντιο πάρα πολύ ωραίο φωτισμό. Τα βάζεις πίσω από ένα υπολογιστή, πίσω από ένα τοίχο, πίσω από κάποιο προϊόν, πίσω από κάποιο ραφάκι, όπως κάνουμε τις λεντοτενίες μας. Και κάνεις αυτή ακριβώς τη δουλειά. Επίσης, για φωτογραφίσεις, πάρα πολύ σημαντικό. Οι φωτογράφοι, εγώ ας πούμε έχω χρειαστεί πολλές φορές να κάνω κάποιες φωτογραφίες βραδινές. Το φως μου λείπει. Όπως ξέρουμε, πολλοί φακοί αυτή τη στιγμή έχουν πρόβλημα στο θέμα του φωτισμού το βράδυ. Ό,τι και φακό να πάρεις, θα πρέπει να κατεβάσεις πολύ το σάτερ σου ώστε να φτάσεις εκεί που πρέπει και για να πάρεις σωστές φωτογραφίες. Αυτό το μηχανάκι λοιπόν, με έναν ας πούμε υποφωτισμό τον οποίο θα έχουμε πάνω στην κάμερα, πιστεύω θα βοηθήσει πάρα πολύ. Θα κάνω βέβαια, θα βγω έξω, θα κάνω ένα τεστ πώς λειτουργεί ακριβώς αυτό το μηχανάκι το βράδυ και θα σας πω και τις εντυπώσεις μου βέβαια. Τι άλλο να πω τώρα γι' αυτό. Εξαιρετικό. Για μένα εξαιρετικό. Πάρα πολλές χρήσεις. Από το να το έχεις στο αυτοκίνητό σου, σε περίπτωση που σου συμβεί κάτι, να ανάβεις το λαμπάκι, το αφήνεις πίσω στο πίσω τζάμι για να προειδοποιήσεις τους πίσω. Από το να το έχεις μαζί σου για φακό, από το να το έχεις μαζί σου για οτιδήποτε, για να φτιάξεις ατμόσφαιρα, δεν ξέρω κι εγώ οτιδήποτε θέλετε, πραγματικά σας μιλάω, αξίζει και με το παραπάνω. Και να ξέρετε ότι δεν μου ήρθε από Κίνα. Η AliExpress έχει προχωρήσει πάρα πολύ, έχει κάνει warehouses στην Ευρώπη. Το συγκεκριμένο εγώ το έφερα από την Γερμανία. Από το warehouse της Γερμανίας και μου ήρθε εδώ σε λιγότερα από μία εβδομάδα. 11 του μηνός το παρήγγειλα, 18 το είχα στα χέρια μου. Μην κάνουμε και διαφήμιση τώρα στην AliExpress, δεν μας πληρώνει κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Άμα μας πληρώνει καλά θα ήταν. Ελπίζω η AliExpress να μ' ακούει, Για να μην το ξεχάσω, για όσους δεν έχουν ακολουθήσει το κανάλι μου και για όσους μας βλέπουν για πρώτη φορά, θα σας παρακαλούσα subscribe και like από κάτω αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Εάν σας άρεσε βέβαια το βίντεο, δεν θα σας βάλουμε και το ζόρι, με το ζόρι να σας βάλουμε εννοείται, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε subscribe. Βοηθήστε με. Τι λέτε. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το πανελάκι το συγκεκριμένο, να σας άρεσε το βίντεο. Οποιαδήποτε απορία έχετε βέβαια down below, αφήστε τα comments σας, γράψτε ό,τι σχόλιο έχετε. Θα προσπαθήσω να απαντήσω σε όλα.
ό,τι σχόλιο θέλετε, ό,τι απορία έχετε. Μέχρι λοιπόν το επόμενο βίντεο, αλόχα, γεια σας.